πάνω του. Μάτια του. Πάνω. Πολύ καλά, πάνω του. Δεν είναι αυτό. Όχι, το δοκιμάστε το παντελόνι. Άλλη γραμμή έχουν τα λιώνει, κάποια άλλη τα άλλη τα αμερικάνικα, άλλη τα... Έχω πάθει μεγάλη πλάκα μαζί σου. Πότε? Τώρα, θες να κάνουμε εδώ. Θα σου το δικαστήριο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λίγο στο γρήγορα, σε παρακαλώ. Έχω πάθει φοβερό. Θέλω να στο πεις φοβερό. Ένα στα γρήγορα, δεν θα το καταλάβει κανένα. Κανένας δεν θα το καταλάβει, ηλικία στο λέω. Σε παρακαλώ. Τώρα, αφού και έχω μόλις ήδη, έχω πάθει σοκ. Δεν γίνεται έτσι. Δεν μας ακούει κανένας. Θέλω να το κάνω εδώ, στα γρήγορα, σε παρακαλώ. Έλα, σε παρακαλώ. Κάνε μου. Είσαι ανώμαλος. Μπαμπά. Εδώ μπήκε ο κύριος μας στο δοκιμαστήριο και έκανε μου την ένταση. Ποιος κύριος? Ποιος κύριος του Γιατί πώς μπήκε ο κύριος μέσα, δεν κατάλαβα. Ήμουν στο δοκιμαστήριό μου και άλλαζα και μπήκε ο κύριος Τσουκάλας και μου την ένταση. Έλα, Τι έγινε, παιδιά? Έλα, δεν να σου πω κάτι. Μήπως βρεζόθηκε με το δικαστήριο. Μπαίνεις μέσα και μου κάνεις τα χειρότερα και σου λέω... Όχι, στο δοκιμαστήριο ήταν η κοπέλα μέσα. Εσείς πώς μπήκατε μέσα, κύριε? Όχι, μπερδεύτηκε με το δικό μου. Τι μπερδεύτηκε, είναι όλα μέσα στο Μπήκε μέσα στο δοκιμαστήριο και μου την ένταση. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μα είναι δυνατόν, κύριε. Τι σου έκανε, ρε παιδί μου, μέσα? Μπήκε μέσα στο δοκιμαστήριο και μου την ένταση. Τι, πες με τι έκανε, κορίτσι μου, πες μου. Όλα δεν είμαστε καλά. Είναι οι γονείς μου μπροστά. Τίποτα δεν συμβαστικά. Πήγαμε στο δοκιμαστήριο και μας είχε πει Μα εσύ παλεύος τώρα. Καλά είναι πράγματα αυτά. Μα δεν πιστεύεις, τι να πω τώρα, μα είναι δυνατόν. Είναι χειρότερο μου Έτσι παίρνετε εσείς μια κοπέλα που είναι γυμνή, εντυγατή και μετά ζητάτε... Τώρα μην πω τι μου έλεγε η κοπέλα τώρα με... Έλα, εντάξει, Σας άστα. παρακαλώ πάρα πολύ, αυτό δεν το πέρασε. μου την έπεσε. Μα είναι δυνατόν το πιστεύετε αυτό, κύριε. Και βέβαια το Μα είναι δυνατόν. Τους έγινε κάτι τέτοιο, θα Σου δίνω τον λόγο, σου δίνω τον λόγο. Είναι παντρεμένος με δύο παιδιά. Σου δίνω τον λόγο. Σου δίνω τον λόγο. Δεν έχω πει στο παιδί μου, τώρα δεν ξέρω τι κάνω. Ρε πάντα, εγώ σε... Τι να το πω είναι τώρα. Μα τι μου λέει τώρα, κύριε. Όταν είσαι μικρή και μου λέει σε παρακαλώ, σε βλέπω διακοπή και κάτι τέτοιο μου λέει. Πάντως και δεν ανησυχείς, εντάξει, δεν πειράζει. Εσύ ξέρεις την είδησή σου. Δεν φοβάσαι. Μην τα περάσεις, φωνάζεις το δεις. Τι έγινε, παιδιά. Ο κύριος εδώ... Εντάξει, δεν είναι πώς είναι ο Λιδάκης δεν είναι. Δεν πειράζει, εσύ δεν ξέρεις. Θα σας πούμε πρώτα... Σας παρακαλώ, όλοι μαζί να μιλάτε δεν γίνεται τίποτα. Μισό λεπτό. Πήγε να δοκιμάσει μέσα ένα παντελόνι. Μάλιστα. Και μέσα στο δοκιμαστήριο πήγε και ο κύριος Διέτς έκανε ψιστήρι. Κύριος αυτός. Μάλιστα. Λοιπόν, τι θέλετε να κάνω τώρα δηλαδή? Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, μισό λεπτό. Εσείς λέτε... Είναι παρακολούθηση αυτό. Σας παρακαλώ. Εσείς λέτε ότι η κοπέλα ήταν στο δοκιμαστήριο, ο νεαρός αυτός πήγε μέσα και της έκανε πολιτήρι. Της έκανε ψιστήρι. Παντρεμένος και δύο παιδιά. Μισό λεπτό. Σε παρακαλώ, καταρχήν πήγαινε λίγο πίσω. Σας παρακαλώ, είστε εκνευρισμένος. Όχι, κύριε. Μισό λεπτό. Εγώ να μπορούσα να είμαι χειρότερο. Μισό λεπτό. Λοιπόν, εσείς καταρχήν συγγνώμη. Μπορείτε να μου πείτε παρακαλώ με λίγα λόγια τη συνέχεια. Στο δικαστήριο είχα πάρει ένα που κάνω στο καιρό να δοκιμάσω και ήμουν στο δικαστήριο και ξαφνικά εκεί που ήμουν έτοιμη να αλλάξω πήγε ο κύριος Τσουκαλάς. Γνωρίζετε Ναι, από την τηλεόραση που μου λέει μέσα Σας παρακαλώ! στο καμαρίνι μου λέει σε Σε παρακαλώ ηρέμησε, σε παρακαλώ ηρέμησε. Σας παρακαλώ και εσείς μαντάμ, σας παρακαλώ να μιλήσουμε λίγο. Ρώτησα κάτι, τον κύριο σας ρώτησα πριν εσάς. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ. Ο Δεσποινής, συγγνώμη, το γνωρίζετε δηλαδή. Όχι, σας το γνωρίζετε. Πήγατε μέσα στο δοκιμαστήριο και λέτε ότι σας ενόχλησε. Μου λέει είσαι ο κύριος Τσουκαλάς, λέω ναι. Ποιο να πάρω? Δεν την ξέρεις την κοπέλα. Εκείνη με ξέρει, ού πας την ξέρω εγώ. Τότε με συγχωρείς τι αναπτύσσεις. Εκείνη με ρώτησε ρε φίλε. Μου λέει ο κύριος Τσουκαλάς πως ήταν η εκπομπή στον Ολυμπιακό, λέω ναι. Και μην τη βλέπεις, λέω ναι. Που κάνουν μια εκπομπή στον Ολυμπιακό. Σε παρακαλώ. Που κάνουν μια εκπομπή στον Ολυμπιακό και τον Ολυμπιακό. Από την εκπομπή τώρα έρθα κατευθείαν. Και μου λέει καλά τα λες και της λέω μην τη βλέπεις την τηλεόραση γιατί εκεί πέρα βρίζω και λίγο τους παραμέκους και ξέρω μην τη βλέπεις. Μου λέει καλά παραδαλεί πάρα αυτό. Φεύγει για λίγο πάει η κοπέλα στους γονείς από εκεί. Πάω βάλα. Θέλω και εγώ ένα παντελό και πάω μέσα. Συγγνώμη, έχω πάρει μια πελάση. Πήγες στο δοκιμαστήριο μόνος σου. Μπαίνω στο φίλο μου το δικαστήριο που βγήκε εκείνος, μπαίνω στο δικαστήριο. Είσαι μόνος σου εκεί. Και ξαφνικά
Ευτυχώς που δεν είχα κάνει και τίποτα. Ήσουν αγυμνός δηλαδή? Όχι φίλε μου, αυτό εδώ ήμουν. Ανήμερα εδώ, βγήκα εδώ. Σε παρακαλώ, κοίταξε με και πες μου, ήσουν αγυμνός ή όχι? Σορκίζομαι, όχι. Δεν άλλαζες κάτι να βάλεις? Σορκίζομαι, μα μόλις μπήκα κατευθείαν. Εσύ μπήκες στο γυμναστήριο να κάνεις τι? Να αλλάξω παντελόνι. Τώρα, θα σας το δικαστήριο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λίγο στα γρήγορα, σε παρακαλώ. Έχω πάθει φοβερό. Ένας τρόπος φοβερό. Ένα στα γρήγορα, δεν θα το καταλάβει κανένα. Κανένας δεν θα καταλαβαίνει τι σου λέει. Σε παρακαλώ. Τώρα, αφού και έχω μόλις ήδη, έχω πάθει σώμα. Δεν μας ακούει κανένας. Σε παρακαλώ. Έλα, σε παρακαλώ. Είσαι ανώμαλος. Παπά. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι έχω δύο εκδοχές. Έχω δύο εκδοχές. Σε παρακαλώ μη φωνάζεις. Θα μ' ακούσεις, μη φωνάζεις. Σε παρακαλώ πολύ. Έχω δύο εκδοχές. Η μία εκδοχή θα μου λέει ότι κάτι έκανες και εγώ θα έχω την εκδοχή ότι λες δεν έκανες. Λοιπόν, επειδή για να διευκρινιστούν αυτά θα πάμε και οι τρεις. Εσύ, εγώ και η κοπέλα στο πλάι να τελειώσει. Και εγώ θα πάω στο σπίτι μου μετά. Σε παρακαλώ πολύ. Έλα, λοιπόν, έλα μαζί μου, σε παρακαλώ, βοήθησέ με και εμένα. Σε μη σήμερα να κατέβεσαι. Τι έγινε ρε παιδιά εδώ, εδώ θα το λύσω εγώ. Εδώ θα το λύσω εγώ το θέμα. Τι συνέβη? Άντε γεια! Κυρίες και κύριοι, άντε γεια! Άντε γεια! Λοιπόν, θα δίνω. Άντε γεια! Τι συνέβη για πες μας? Τι συνέβη, μπαίνω μέσα να αλλάξω ένα παντελόνι και μπαίνει η κοπέλα και μου την πέφτει και της λέω φύγε ρε κοίτα, δεν σε ξέρω. έγινε Έτσι και φεύγαμε με τους αστυνομικούς και πηγαίνουμε στο τμήμα. Στον δρόμο τους σκότωνα και τους δύο, και τον πατέρα και τη μάνα και αυτή την ανημά την Παναγία θα έφτανα δηλαδή στο τσακ μπήκατε, είστε τυχεροί που μπήκατε και δεν τις φάγανε. Γιατί αλλιώς θα τους έλεγες Άντε γεια! Για 2 χρόνια τουλάχιστον δεν ξαναμπαίνω σε μαγαζί να ψωνίσω. Έβλεπα την εκπομπή του Τάκη πριν 2-3 μέρες και παίρνει ένας ακροατής, ένας τηλεθεατής και λέει ότι η γυναίκα του είναι φανατικός Ολυμπιακός, αλλά η γυναίκα του είναι Παναθηναϊκός. Και του λες χώρισέ τη, διαζύγιο τώρα. Ναι, και έχω και δικηγόρο άμα θέλει. Εσύ μπήκες μέσα ξαφνικά. Ναι. Μπαίνεις μέσα. Είχα πάθει μεγάλη αναστάτωση όταν τον είδα και μπήκα. Είχε κατεβάσει παντελόνι. Όχι, κύριος δεν είχε προλάβει ακόμα. Παναθηναϊκός όμως. Ναι, άντε γεια.